Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στη φωλιά του Λύκου. Η σημερινή μας διαγωνιζόμενη είναι Χρήστος από το Μερός. Γεια σου Χριστό. Ο Θοδωρής ο Μπάγκας. Αλλά Δυσκολές και δύσκολε. Γιώργος ο Δύσκολος. Δέσποινα η καλύτερη. ο φιλικός Αϊνστάιν. Πέτρα η εξυπνότερη. Ιωσήφ ο τέλειος. Σώπα καλέ. Μιχάλης ο καλός. Νίκος ο Ρονάλντο. Όπα ρε Ζιντάν. Η Ιδίδα η τρομερή. Ιδίδα! Δυνατή! Σιγά καλέ, μας ξεκούφανες. Χάρης ο Αλλά Μάγκας. μας τα πάνε κι άλλοι. Όπα, ίσιομα. Ζωή όμορφη. Έντρος εξολαθρευτής. Στερχάνο άγριος. Τώρα ο στρατηγός Λύκος είναι έτοιμος να μας δώσει την εκκίνηση. Πάμε λοιπόν στο πρώτο μας παιχνίδι για σήμερα, το σκαστό μπαλόνι. Μείον 5 συν 3. Εδώ οι διαγωνιζόμενοι μας προσπαθούν να βρουν το αποτέλεσμα της πράξης. Προσέχοντας βέβαια να μην σπάσουν τα μπαλόνια στα πόδια τους. Ένα και ένα, μείον 2. Έλα, πρόσεχε, μη στο σπάσουν. Μεγάλε, το μπαλόνι των άλλων πρέπει να σπάσεις, όχι το δικό σου. Μπράβο αγόρι μου. Το επόμενό μας παιχνίδι είναι το Λύκο Σούμο. Ας γνωρίσουμε λοιπόν τους τρεις αντιπάλους μας. Ο κόκκινος, ο μπλε και ο κίτρινος. Κοίτα τι πέτυχε, νομίζω είναι μοναδικός. Και κοίτα τον αντιπαλό του. Του κάνει ματάκια, τον προκαλεί. Ωχ, τον άτυχο. Ντουπ και πάρ' τον κάτω.
Να και ο δύσκολος με την κουκούλα. Σιγά καλή μου, μονάς. Το κοινό βρίσκεται σε τελείριο. Πάμε λοιπόν στο γνωστό σε όλους μας σκηνάκι. Πρώτος και πάνω κάτω. Τον βλέπω, είναι καλός αυτός. Συνεχίζει κι άλλο. Μα τι άντρας! Πω. Ο Ρονάλντο, μα τι τεχνική κατάρτιση. Όπα, να και ζεμπεκιά. Και τώρα η τελική δοκιμασία. Σκίστε! Τι κάνεις, αυτό είναι από άλλη εκπομπή. Έλα πασά μου, μην κοιτάς την κάμερα, προχώρα. Και τώρα πάμε να δούμε τους 3 καλύτερους της εκπομπής. Οι 5 εξυπνότεροι στη τρίτη θέση. Έλα, μπορείς, κρατήσου. Ο Χρήστος ο Τρομερός στη δεύτερη θέση. Ιωσήφ αγόρι μου, φύγε από το πλάνο. Ο Μιχάλης ο Καλός είναι ο νικητής της σημερινής μας εκπομπής. Μπράβο Μιχάλη, μπράβο αγόρι μου! Μπράβο, είσαι ο καλύτερος. You can be a star! Και κάπου εδώ κλείνοντας, πάμε να δούμε τα καλύτερα της ημέρας.
Ιωσήφ ο Τέλειος με τον χορό της Νίκης. Την βρήκα στο κεφάλι. Σηκώριζος καλέ μου. Όπα, δώσε. Μας μια φωτιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ως την επόμενη φορά για το Στη φωλιά του Λύκου. Στο σχολιασμό ήταν η Σερχάν και Χάφιν.